6, 8, 0, 10, 7, 9, 12, 11. Ποιος παίζει, ποιος κοιμάται. Ο άνδρας τρώει. Η γυναίκα πίνει. Το αγόρι παίζει. Ποιος τρώει, ποιος πίνει. Η γυναίκα κοιμάται. Είναι το μωρό μου. Αυτό είναι το μωρό μου. Είναι τα παιδιά μου. Αυτά είναι τα παιδιά μου. Είναι η μητέρα μου. Αυτή είναι η μητέρα μου. Είναι η γη μου. Αυτή είναι η γη μου. Είναι η αδερφή μου. Αυτή είναι η αδερφή μου. Είναι οι γονείς μου. Αυτοί είναι οι γονείς μου. Αυτοί τρώνε τα μήλα τους. Αυτοί τρώνε τα μήλα τους. Αυτοί τρώνε τα μήλα τους. Αυτοί διαβάζουν τις εφημερίδες τους. Αυτοί τρώνε το σάντουιτς τους. Αυτές τρώνε τα σάντουιτς τους. Αυτοί διαβάζουν την εφημερίδα τους. Αυτές διαβάζουν το βιβλίο τους. Ο γιος δεν παίζει. Ο πατέρας του παίζει. Τα παιδιά δεν μαγειρεύουν. Ο πατέρας τους μαγειρεύει. Ο πατέρας δεν διαβάζει. Η κόρη του διαβάζει. Αυτοί είναι οι φίλοι μου. Αυτές είναι οι φίλες μου. Αυτός είναι ο αδερφός μου. Αυτή είναι η αδερφή μου. 3, 2, 1, 0. 11, 0, 9, 5. 6, 7, 8, 9, 10. 6, 8, 10, 12. Το ποδήλατο είναι μεγάλο. Το ποδήλατο του είναι μεγάλο. Το ποδήλατο είναι... Το ποδήλατο της είναι μικρό. Το ποδήλατο είναι πράσινο. Το ποδήλατό τους είναι πράσινο. Το ποδήλατό είναι μπλε. Το ποδήλατό μου είναι μπλε. Το ποδήλατο είναι... Το ποδήλατό μας είναι μαύρο. Εσείς είστε ο γιατρός μου. Εσείς... Εσύ είσαι η φίλη μου. Εσείς είστε ο δάσκαλός μου. Εσύ είσαι η σύζυγός μου.